Δεν ήσουν πάντα βαμπύρ, έτσι δεν είναι? Όχι. Ήμουν 25 χρονών όταν έγινα τέτοιο. Ξέρω ότι το έκανε μόλιστα. Μου το είπε. Εσύ όμως κάτι μου κρύβεις. Κάτι που εκείνος υπενήσεται κάθε φορά που τον ρωτάω. Λέει πως δεν μπορούσε να γίνει δίχως εσένα. Τι συμβαίνει με σένα, τι συνέβαινε πάντα με σένα. Κάνε κάτι μαζί της, δεν την αντέχω άλλο. Μπορώ πολύ εύκολα να βρέμω αυτό που έκανα και σε σένα! Και σε εκείνον. Να χαίρεσαι που σου έκανα αυτό που είσαι, διαφορετικά θα σε κάνω κομμάτια. Έπεσε. Προσπάθησε να ανασάνει. Προσπάθησε να σηκώσει το χέρι του. Αψέντη, πατέρα. Αψέντη και λάφανο. Και τότε κάτω από τα μαξιλάρια του κανάλι τράβηξε ένα μαχαίρι. Άνοιξε το λαιμό του. Και εκείνος άφησε μια κοφτή κρυμμένη κραυγή. Η σιωπή της, η νεότητά της, απαγορεύεται να δημιουργήσει κάποιον τόσο νέο, τόσο ανυπεράσπιστο, που δεν μπορεί να επιβιώσει μόνος του. Ευθύνεται ο δημιουργός του. Σκότωσε το βαμπύρ που τη δημιούργησε. Άκουσε με. Λατρεύω την Κλόντια. Είναι η κόρη μου. Η ερωμένη σου. Η αγαπημένη μου. Το παιδί μου. Εάν θέλεις να τη σώσεις, απομάκρυνέ την. Ο Θεός έχει την απέραντη ικανότητα να συγχωρεί. Πες του τα όπως ξέρεις καλύτερα μέσα από την καρδιά σου. Φόνη, πάτε. Φόνη. Ο ένας θάνατος μετά τον άλλον. Η γυναίκα που πέθανε πριν από 2 μέρες, εγώ τη σκότωσα. Ονειρευόμουν τον ερχομό σου. Τον ερχομό. Ξέρεις, Λουί, δεν ήθελα να τον αφήσω να το κάνει. Εκείνος δεν μου είχε πει τι σκόπευε να κάνει, Λουί. Όλα αυτά ανήκουν στο παρελθόν, Λιστάτη.